γιατί ο χριστιανισμός δεν αναπτύχθηκε στο Ισραήλ. Στη γη όπου περπάτησε ο Ιησούς, ο χριστιανισμός γεννήθηκε. Όμως δεν άνθησε εκεί. Πώς γίνεται μια παγκόσμια θρησκεία να μην ριζώσει στον τόπο καταγωγής της? Οι Ιουδαίοι περίμεναν έναν Μεσσία που θα έσωζε το έθνος τους από τη ρωμαϊκή κατοχή. Όχι έναν σταυρωμένο προφήτη. Ο Ιησούς δεν πληρούσε τις προσδοκίες τους και απορρίφθηκε. Blind guides! You strain at a gnat and swallow a camel! You bow before the letter of the law and violate the heart of the law! Οι πρώτοι χριστιανοί ήταν μια μικρή ομάδα. Διωκόμενοι από τους θρησκευτικούς και πολιτικούς άρχοντες, έφυγαν. Το 70 μετά Χριστού, η Ιερουσαλήμ καταστράφηκε. Ο ναός γκρεμίστηκε, οι κοινότητες διαλύθηκαν. Ο χριστιανισμός εξορίστηκε από τη γενέτειρά του. Μέσα από τον Παύλο και τους Αποστόλους, το μήνυμα του Χριστού ταξίδεψε. Ο χριστιανισμός έγινε παγκόσμια υπόθεση, όχι τοπική. Σήμερα οι χριστιανοί στο Ισραήλ είναι λίγοι. Αλλά εκεί, στους ιερούς τόπους, η πίστη ζει. Γιατί εκεί όλα ξεκίνησαν.